Γεια σας φίλοι μου καλοί. Σας καλωσορίζω για άλλη μια φορά στο κανάλι μου. Πολλοί από εσάς μου ζητάτε να σας δείξω ορισμένα πράγματα. Ένα από αυτά είναι και το προζύμι. Γι' αυτό σκέφτηκα σήμερα να ξεκινήσουμε να κάνουμε προζύμι. Αυτό εδώ είναι το προζύμι το δικό μου. Το έχω τουλάχιστον 10 χρόνια και το ανανεώνω κάθε εβδομάδα. Γιατί κάθε εβδομάδα φτιάχνω το δικό μου το ψωμί. Εγώ σήμερα θα σας δείξω πρακτικά και γρήγορα πώς μπορείτε να φτιάξετε το δικό σας προζυμένιο ψωμί. Αυτό που έχω να σας πω είναι ότι το ψωμί με το προζύμι είναι πιο εύπεπτο, κρατάει περισσότερο από ότι το ψωμί της μαγιάς και πιάνει πολύ πιο αργά μούγλα. Τα υπόλοιπα μπορείτε να τα διαβάσετε στο διαδίκτυο, ό,τι έχει σχέση με το προζύμι και την επιστήμη του. Να σας πω επίσης ότι όταν θα έχουμε τελειώσει τη μάνα και θα τη βάλουμε στο ψυγείο, καλά είναι να την αποθηκεύετε σε ένα γυάλινο βάζο, αλλά να προσέχετε το καπάκι να είναι πλαστικό, όπως αυτά εδώ, γιατί τα μεταλλικά καπάκια, αυτά εδώ, μετά από 3, 4, 5 χρήσεις αρχίζουν εδώ πέρα και βγάζουν σκουριά. Δεν το θέλουμε αυτό στο προζύμι μας, θέλουμε να είναι πάντα καθαρό. Ήδη ξεκίνησα χθες και έκανα την διαδικασία της πρώτης ημέρας, την οποία θα δείτε τώρα. Ξεκινάμε να παρασκευάσουμε τη μάνα. Έτσι, αυτό που θα κάνουμε τώρα δεν είναι το προζύμι. Αυτή θα είναι η μάνα για να ξεκινήσουμε να κάνουμε το προζύμι. Θα φτιάξω με 3 διαφορετικά άλευρα να δούμε τη συμπεριφορά τους. Έχω εδώ αλεύρι σίτου σκληρό, αυτό που κάνουμε τσουρέκια, και το κίτρινο κάνει που είναι για ψωμί. Εδώ έχω σίτου ολικής αλέσεως και εδώ έχω σικάλεως ολικής αλέσεως. Έτσι λοιπόν θα μπορούμε τώρα να συγκρίνουμε ποια θα είναι η πορεία τους. Για να μην έχουμε στο τέλος ατελείωτο ζυμάρι, θα ξεκινήσουμε με μικρές ποσότητες. Έχω εδώ 25 γραμμάρια αλεύρι, 25 γραμμάρια νερό. Το νερό σε θερμοκρασία δωματίου. Μέσα σε ένα βάζο, γυάλινο κατά προτίμηση, θα ρίξουμε το νερό. Θα προσθέσουμε το αλεύρι. Θα τα ανακατέψουμε καλά. Πάρα πολύ καλό ανακάτεμα, τίποτα άλλο. Ένα ζυμαράκι λίγο, ούτε πολύ σκληρό, ούτε πολύ μαλακό. Τα ολικής αλέσεως στα άλευρα θα σας βγει το ζυμαράκι λίγο πιο σκληρό, αλλά δεν μας πειράζει καθόλου αυτό. Ενδεχομένως στην πορεία να ρίξουμε λίγο νεράκι παραπάνω. Θα το δούμε. Σήμερα όχι. Για πρώτη μέρα και για πρώτη φάση είμαστε έτοιμοι. Το πιο βασικό είναι να κάνουμε καλή ανάμιξη αλεύρι με νερό. Θα βάλουμε τα καπάκια τώρα από πάνω, χωρίς να τα σφίξουμε. Ίσα ίσα τα αφήνουμε να πέσουν πάνω, ώστε να μπορεί να αναπνέει, αλλά και να μην μπουν μέσα ζωήφια. Αυτά τώρα θα μείνουν για 24 ώρες και θα συνεχίσουμε αύριο τέτοια ώρα. Καλά είναι να είναι σε μια σταθερή θερμοκρασία. Τώρα όσο πιο ζεστή είναι η θερμοκρασία του χώρου, τόσο πιο γρήγορα θα γίνει η ζύμωση. Εγώ εδώ έχω 20 βαθμούς και εδώ θα τα αφήσω, δεν τα κουνάω καθόλου. Τα λέμε αύριο. Σήμερα βρισκόμαστε στη δεύτερη μέρα και πάμε να δούμε την εξέλιξη των ζυμαριών μας. Έχουν περάσει 24 ώρες από χθες που ξεκίνησα το προζύμι. Πάντα λέμε προζύμι, αλλά εννοούμε τη μάνα. Το προζύμι θα γίνει όταν πρόκειται να ζυμώσουμε. Αυτό που φτιάχνουμε είναι η μάνα, όπως έχουμε πει. Εδώ στο λευκό βλέπουμε μερικές φουσκάλες να έχουν δημιουργηθεί, που σημαίνει ότι το ζυμάρι μας είναι ενεργό και ξεκίνησε η διαδικασία της ορίμανσης ή καλλιέργειας. Βάλαμε χθες ίση ποσότητα νερού, ίση ποσότητα αλεύρι και στα 3 άλευρα. Εδώ τώρα έχουμε σίτου ολικής, δεν ξεχωρίζει κάτι, απλώς βλέπουμε ότι έχει ξεράσει λίγο νεράκι. Δεν πειράζει όμως αυτό, είμαστε ακόμη στην αρχή. Και εδώ τώρα είμαστε στο σικάλεως. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε ένα πολύ πιο σκληρό ζυμάρι, γιατί όσο πιο πολύ περιεκτικότητα σε πίτουρο έχει το ένα αλεύρι, τόσο περισσότερο νερό χρειάζεται για να έχει την υφή που έχουμε εδώ με το λευκό. Που σημαίνει ότι σήμερα θα του ρίξουμε λίγο νεράκι παραπάνω. Θα επαναλάβουμε την χθεσινή διαδικασία. Δηλαδή, θα ρίξω μέσα το νεράκι
Χθες έβαλα 25 γραμμάρια αλεύρι, 25 ml νερό. Σήμερα θα βάλω 25 γραμμάρια αλεύρι και 29 ml νερό η γραμμάρια. Το αλεύρι μες στα βάζα. Τώρα εσείς δεν χρειάζεται να κάνετε 3 διαφορετικά. Ανακάτεμα. Θα βάλω πάλι από πάνω τα καπάκια χωρίς να τα σφίξω και τα ξαναλέμε αύριο την ίδια ώρα. Τρίτη μέρα σήμερα. Πάμε λιγάκι να δούμε την εξέλιξη. Το λευκό αλεύρι έχει γίνει κρεμόδες. Έχει κάνει φουσκάλες και η επιφάνειά του δεν είναι επίπεδη, κάνει έτσι βουναλάκια. Πάμε πάρα πολύ καλά. Το αλεύρι ολικής έχει γίνει ελαφρά κυψελωτό, που σημαίνει ότι και αυτό είναι ενεργό και άρχισε να κάνει πως και αυτό λιγάκι φουσκώνει. Και τώρα το αλεύρι σικάλεως, εδώ φαίνεται ξεκάθαρα, αυτό έγινε πιο κυψελωτό. Τώρα μυρίζοντας όλα έχουν μια ελαφριά ξινάδα, που σημαίνει ότι πραγματικά άρχισε να ξυνίζει η ζύμη μας. Αυτό φυσικά θέλουμε. Δεν είμαστε όμως έτοιμοι, οπότε θα επαναλάβω σήμερα ό,τι έκανα και χθες. Το νεράκι στα βάζα. Θα τα ανακατέψω. Καλό ανακάτεμα πάντα. Θα τα κλείσω και αύριο η συνέχεια. Την τέταρτη μέρα, επειδή δεν υπάρχει αισθητή διαφορά και αυτό οφείλεται στη χαμηλή θερμοκρασία που έχω, γι' αυτό και πάει αργά η ζύμωση. Η ιδανική θερμοκρασία είναι μεταξύ 25 και 30 βαθμούς. Εάν δηλαδή εσείς το βάλετε σε αυτή τη θερμοκρασία 25 με 30 βαθμούς, μπορεί να σας γίνει και σε 4 ημέρες να είναι έτοιμο. Θα επαναλάβω τη διαδικασία της τρίτης μέρας. Ανακατεύω και τα κλείνω πάλι και συνεχίζουμε αύριο. Από χθες έχω βάλει τα προζύμια μέσα στο φούρνο, ανάβοντας μόνο το λαμπάκι. Έτσι έχω μια σταθερή θερμοκρασία γύρω στους 29 με 30 βαθμούς. Γιατί εδώ του περιβάλλοντος 20 μου φάνηκε αρκετά χαμηλή. Εδώ βλέπουμε την 5η μέρα με το λευκό αλεύρι. Πάρα πολλές φουσκάλες, αλλά σίγουρα θέλει μια μέρα ακόμη. Εδώ βλέπουμε το σταρένιο ολικής. Εδώ φαίνεται ξεκάθαρα ότι έχει δουλέψει καλύτερα. Αλλά θα το κάνουμε και αυτού άλλο ένα τάισμα. Εδώ στο σικάλεος ολικής διαπιστώνουμε ότι πάει πολύ καλύτερα από τα άλλα δύο. Είναι το πιο κυψελωτό μέχρι στιγμής. Στο προζύμι με το λευκό αλεύρι, σήμερα τελευταία ημέρα, θα ρίξω τη διπλάσια ποσότητα αλεύρι, αλλά μόνο 25 ml νερό, γιατί το βλέπω πολύ αραιό. Και στα άλλα δύο θα ρίξω τη διπλάσια ποσότητα σε αλεύρι, αλλά η ποσότητα του νερού θα είναι ίδια. Και για να ελέγχω την εξέλιξη έβαλα ένα λαστιχάκι ακριβώς στην στάθμη που έχει σήμερα. Τελευταία διανυκτέρευση. Να είμαστε λοιπόν στην 6η μέρα και τελευταία. Να σας πω άλλη μια φορά ότι τις τελευταίες 3 βραδιές τα ζυμάρια ήταν στο φούρνο με αναμένο το λαμπάκι. Εκεί μέσα δημιουργείται μια θερμοκρασία γύρω στους 29 βαθμούς. Είναι ιδανική. Τις πρώτες 3 ημέρες ήταν σε θερμοκρασία χώρου στους 20 βαθμούς. Εδώ τώρα βλέπουμε ότι έχει γίνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Δείτε πρώτα πώς ήταν το ζυμάρι μετά από τις 12 ώρες. Τώρα έχουν περάσει 24. Και εδώ βλέπουμε ότι το λευκό, το λαστιχάκι ήταν η στάθμη που βάλαμε χθες, έχει ανέβει στη διάρκεια της νύχτας ως εδώ πάνω. Φυσικά κάποια στιγμή μετά κάθονται αυτά. Του σίτου ολικής ανέβηκε περίπου 1,5 εκατοστό μέχρι εκεί. Και το σικάλεος ανέβηκε και αυτό τουλάχιστον 3 εκατοστά μέχρι εδώ. Είναι έτοιμα και τα 3. Έγινε κυψελωτό, έγινε κρεμόδες, είναι πανέτοιμο. Τώρα εγώ δεν βλέπω διαφορές ποιο είναι το καλύτερο ή με ποιο θα φτιάχναμε το ζυμάρι μας. Αυτά είναι ακόμη πολύ νέα προζύμια,
δεν έχουν τη δύναμη που θα αποκτήσουν μετά από 6, 7, 8 χρήσεις, γιατί κάθε φορά που το χρησιμοποιείτε τόσο δυναμώνει. Έχουν και τα τρία μία ευχάριστη όξινη οσμή. Αφού τα ανακατέψω πρώτα, θα κρατήσω τώρα ένα μέρος από το καθένα, θα κρατήσω συνολικά 150 γραμμάρια, θα τα βάλω σε ένα βαζάκι. Αυτό θα είναι η μάνα, την οποία θα αποθηκεύσω και θα τη βάλω στο ψυγείο. Και όπως είπαμε, μία εβδομάδα δεν παθαίνει τίποτα, μετά θέλει τάισμα. Στην ουσία και 50 γραμμάρια σαν μάνα φτάνουν. Εγώ κρατάω πάντα 140, 150 και τα ανανεώνω κάθε εβδομάδα ζυμώνοντας. Το καπάκι πάνω και πάει στο ψυγείο. Για μία εβδομάδα έως 10 μέρες δεν θα πάθει τίποτα. Εάν κάποια στιγμή δείτε ότι επάνω στην επιφάνεια έχει μαζευτεί νεράκι, σκουρόχρωμο, πάει να πει ότι η μάνα σας πεινάει. Πρέπει οπωσδήποτε να την ταΐσετε για να μην τη χαλάσετε. Στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω ένα ψωμί μόνο με προζύμι, χωρίς προσθήκη μαγιάς και διαφορετικό τρόπο ψησίματος. Τώρα λοιπόν έχουμε πάρα πολύ προζύμι, το οποίο στην ουσία μας είναι άχρηστο. Μπορείτε να το χαρίσετε στους γειτόνους, στους φίλους, στους συγγενείς, να έχουν και το δικό τους προζύμι. Επειδή εγώ δεν έχω τώρα που να το χαρίσω, για να μην μας πάει χαμένο, θα κάνουμε ένα γρήγορο ψωμάκι στη γάστρα για να το εκμεταλλευτούμε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οτιδήποτε σκεύος έχετε με καπάκι. Εγώ έχω αφαιρέσει εδώ τα χερούλια που είναι πλαστικά και θα χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ την κατσαρόλα για γάστρα. Μπορεί να είναι και στενόμακρη. Θα φτιάξετε ένα τρούλο με αλουμινόχαρτο για καπάκι. Αυτό τώρα όπως είναι λειτουργεί σαν αναπιασμένο προζύμι. Αν μείνει στο ψυγείο πρέπει πάλι να το ξανααναπιάσουμε για να ζυμώσουμε. Με αυτό τώρα μπορούμε κατευθείαν να ζυμώσουμε, αλλά επειδή ακόμη είναι νέο προζύμι, δεν έχει δύναμη, θα χρησιμοποιήσουμε και λίγη μαγιά για να το ενισχύσουμε. Θα ξεκινήσω σήμερα με 7 γραμμάρια μαγιά για το ένα ψωμί που θα κάνω. Το λέω για εσάς που θα κάνετε πρώτη φορά δικό σας ψωμί. Και κάθε εβδομάδα που θα αναπιάνετε το προζύμι σας, θα αφαιρείτε τη μάνα και στη συνέχεια θα προσθέτετε και μαγιά. Κάθε εβδομάδα θα βάζετε και ένα γραμμάριο λιγότερο. Οπότε σε 7 φορές που θα ζυμώσετε, το προζύμι σας θα έχει ανακτήσει δυνάμεις και έτσι δεν θα χρειάζεται πλέον στο τέλος να βάζετε μαγιά. Μέσα σε χλιαρό νερό θα ρεώσω τα 7 γραμμάρια της μαγιάς. Μπορείτε να βάλετε και ξερή μαγιά, θα βάλετε το 1 τρίτο, δηλαδή ούτε 3 γραμμάρια. Αλλά με αυτή γίνεται καλύτερα κάθε φορά που θα αφαιρείτε ένα γραμμάριο, μπορείτε να την ελέγχετε. Τώρα από τα 3 γραμμάρια τι να ζυγίσετε. Θα την αραιώσω και θα την αφήσω στην άκρη, ίσα ίσα να κάνει μερικές φουσκάδες. Αυτά τώρα όλα μαζί θα τα ρίξω μέσα στο μπολ που θα τα ζυμώσω. Θα προσθέσω και αλεύρι. Το μπήγμα των προζυμιών ζυγίζει 635 γραμμάρια. Θα προσθέσω και 300 γραμμάρια αλεύρι. Εδώ τώρα βάζω λευκό αλεύρι σίτου, σκληρό, στο οποίο θα ρίξω και 12 γραμμάρια αλάτι. Θα τα ανακατέψω πρώτα και θα προσθέσω σε πρώτη φάση τα 7 γραμμάρια μαγιάς αραιωμένα σε 150 γραμμάρια νερού. Ενδεχομένως, αν μας βγει πολύ νερουλό, να προσθέσουμε λίγο αλεύρι ακόμη. Επειδή το βλέπω αρκετά νερουλό, θα προσθέσω άλλα 100 ως 150 γραμμάρια αλεύρι. Τελικά έβαλα 150 γραμμάρια αλεύρι επιπλέον, από ό,τι αρχικά έχουμε δηλαδή σύνολο 450 γραμμάρια αλεύρι και 150 ml νερό. Θα το δουλέψουμε λίγο στον πάγκο. Θα ρίξουμε και από πάνω αλευράκι και θα το κάνουμε τώρα ένα ζύμωμα για 5 λεπτά περίπου. Το αλεύρι σικάλεως δεν θέλει ζύμωμα, αλλά επειδή έχουμε τώρα αρκετό λευκό μέσα, γι' αυτό θα το ζυμώσω λιγάκι. Ακριβώς 4 λεπτά ζύμωσα
Βλέπουμε πως το ζυμάρι δεν κολλάει άλλο. Θα του δώσουμε τώρα το σχήμα που θέλουμε. Αυτά εδώ είναι καλαθάκια ορίμανσης ζύμης. Αυτό τώρα πρέπει να το αλευρώσουμε πολύ καλά για να μην κολλήσει μετά μέσα το ψωμί μας. Αφού την αλευρώσουμε και αυτή λιγάκι, αυτό ήταν όλο. Θα το αλευρώσουμε και από πάνω, θα το σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε τώρα σε ζεστό σημείο να ανέβει τουλάχιστον μέχρι το χείλος του καλαθιού. Γι' αυτό δεν σας λέω χρόνο, σίγουρα όμως θα πάρει 2 με 3 ώρες. Μισή ώρα πριν φουρνίσουμε το ψωμί θα ανάψουμε το φούρνο στις αντιστάσεις 250 βαθμούς. Θα βάλουμε μέσα και την κατσαρόλα ή τη γάστρα στην οποία θα το ψήσουμε. 2 ώρες και 5 λεπτά ήταν το ψωμί μέσα στο φούρνο με το λαμπάκι αναμένο. Βλέπετε εδώ σε 2 ώρες και 5 λεπτά πόσο ανέβηκε. Βοήθησε φυσικά και η μαγιά, έτσι, μην ξεχνιόμαστε. Θα το βγάλουμε από το καλαθάκι, το γυρίσουμε ανάποδα, με προσοχή. Αν θέλουμε τώρα το χαράζουμε, αν θέλουμε το αφήνουμε να σκάσει όσο θέλει. Εγώ θα το χαράξω, έχω εδώ μια ολοκένουργια φαλτσέτα. Θα το χαράξω περίπου μισό με 1 εκατοστό. Φέρνω την καυτή κατσαρόλα, την οποία μόλις την έβγαλα από 250 βαθμούς. Θα πιάσω τώρα το ψωμάκι μου εδώ. Βάζω το καπάκι επάνω και πάει στο φούρνο. Και πάμε για το τελευταίο τέταρτο με ανοιχτό το καπάκι. Ήδη βλέπουμε εδώ πέρα πάρα πολύ ωραία πρόοδο. Το αντικολλητικό μπορούμε να το βγάλουμε, δεν χρειάζεται. Πάμε να το τελειώσουμε. Είμαστε έτοιμοι. Θα το βγάλουμε τώρα από τη γάστρα. Έχει ψηθεί και μέσα πάρα πολύ καλά. Και θα το βάλουμε τώρα πάνω σε μια σχάρα και θα το αφήσουμε να κρυώσει. Καλά είναι το ψωμί να κρυώσει για μισή με 1 ώρα πριν το κόψουμε. Θα το περιμένουμε. Στρουμπουλό έγινε. Για πάμε να το κόψουμε. Είναι ακόμη αρκετά ζεστό. Καίει ακόμη σχεδόν μέσα. Από ό,τι βλέπετε έχουμε κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο ψωμάκι. Και έτσι δεν χρειάστηκε να τα πετάξουμε τα ζυμαράκια. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Εγώ θα πιω ένα τσίπουρο. Με λίγη φέτα, 3 σελίτσες και 2 πιπέριες τουρσί. Λίγο ελαιόλαδο στη φέτα. Λίγη ρίγανη φυσικά. Στην υγειά μας. Σας αρέσει και σας η γονίτσα? Αν ήταν δυνατόν, θα ήθελα το ψωμί να έχει μόνο γωνία. Να βουτήξουμε και το ψωμάκι μας στο λαδάκι.
Αυτές είναι γεύσεις. Απλές αλλά κέλιες. Θυμίζουν παιδικά χρόνια που ψινόταν το ψωμί στο ξυλόφουρνο και μοσχοβολούσε όλη η γειτονιά. Να περνάτε καλά φίλοι μου, τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Εσείς φίλοι μου που ψάχνετε το κουμπάκι για να κάνετε εγγραφή και δεν το βρίσκετε, πατήστε στο πετινάρι. Θέλετε να δείτε παρόμοια βίντεο σαν κι αυτό, πατήστε από εκεί. Μήπως τραβάει γλυκό η όρεξή σας, από εδώ παρακαλώ. Θέλετε να δείτε κάτι στην τύχη, από εκεί.